Μαριάννα, η τεχνική σου είναι πολύ ιδιαίτερη. Είναι μολύβι βλέπω και λίγη ακουαρέλα, αλλά είναι μεγάλη λεπτομέρεια. Πώς το κάνεις, πώς το σκέφτεσαι, πώς το αρχίζεις? Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει λίγο διαφορά στα έργα που έχουν χρώμα. Εδώ υπάρχει μια ζώνη που λειτουργεί λίγο σαν να πέφτει ένα φως που δίνει χρώμα, ας πούμε, στην όλη σύνθεση. Οπότε εδώ ξεκινάω, έχω την πρόθεση από πριν να βάλω χρώμα, ξεκινάω, στείνω τη σύνθεση, τοποθετώ, ας πούμε, αυτό που είναι λίγο, έχει την έννοια του παραθύρου, και από εκεί και πέρα δουλεύω συνολικά. Τώρα το συγκεκριμένο, επειδή το έχω δουλέψει με πιο σκληρά μολύβια, δεν υπάρχει μια τεχνική που έχω ακολουθήσει σε όλα τα έργα. Δεν υπάρχει τεχνική ουσιαστικά. Το κάθε έργο, επειδή έχει και άλλες απαιτήσεις και χρονικές και είναι και πόσο θα με τραβήξει, το πάω όσο με πάει. Με το χρόνο. Ναι, πόσο με τραβάει μέσα σε όλο αυτό, ας πούμε. Δουλεύω συνολικά, φτιάχνω τη σύνθεση και μετά μπορεί να σταθώ και σε λεπτομέρεια για να δώσω, στέκομαι δηλαδή στα. Τα έργα αυτά έχουν κάτι σαν να είναι μια ανάμνηση, σαν κάτι να τελειώνει, σαν ο κόσμος να χάνεται. Τι είναι πίσω από αυτά τα έργα? Η αρχική ιδέα που φαίνεται πιο πολύ στα έργα που έχουν το χρυσό και σε αυτό που είδαμε πριν, βέβαια, παρόλο που δεν έχει χρυσό, η ιδέα που υπάρχει από πίσω είναι μία έννοια που με ενδιέφερε πάρα πολύ από την Ινδουιστική φιλοσοφία, που ονομάζεται Μάγια, που είναι ουσιαστικά η έννοια της ψευδαίσθησης. Ή σε δικά μας δεδομένα το σπήλαιο του Πλάτωνα, που μας λέει ότι ο κόσμος είναι μία ψευδαίσθηση και εμείς δεν έχουμε ιδέα του πώς είναι πραγματικά ο κόσμος. Γιατί είμαστε αποκομμένοι από αυτόν. Και επειδή με ενδιαφέρει πάρα πολύ όλο αυτό το κομμάτι, το ιδεολογικό από πίσω, προσπάθησα να σκεφτώ πώς θα μπορούσα να το αποτυπώσω. Οπότε γι' αυτό υπάρχει αυτή η ζώνη φωτός που χρησιμοποιώ και το χρυσό και τα συμβολικά. Μπράβο, και είναι σαν να δημιουργείται ένα παράθυρο, ας πούμε, όπου βλέπουμε τον κόσμο όπως πραγματικά είναι, ενώ εμείς σαν να ζούμε στο σπήλαιο που είναι το ασπρόμαυρο, η σκιά, ας πούμε, από το σπήλαιο του Πλάτωνα. Αυτή είναι η ιδέα, η αρχική πίσω από τα έργα. Από εκεί και πέρα πήραν το δικό τους δρόμο τα πράγματα. Ευχαριστώ.